φίλες και φίλοι του YouTube. Split Βλάκας εδώ και μιλάω στο Βλάκας, το ξέρω, και μου είναι βλαμμένο. Και θα ξεκινήσουμε ένα νέο κόσμο στο Minecraft Pocket Edition. Κάποιοι μπορεί να με ξέρουν από το προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει και λέγεται How to make a toilet. Όχι a working toilet, αυτό είναι το πρώτο amusement, αν το ξέρετε. Το οποίο θα ονομαστεί YouTube Μάνιαξε το seed και πάμε να αρχίσουμε. Συγγνώμη για το lag, γνωστό γιατί. Αν προσέξατε δεξιά υπάρχει ένα μη, μην του δίνετε σημασία. Περιμένετε να εξαφανίσω αυτή τη γραμμή από κάτω και επιστρέφει. Επέστρεψα. Και αν είστε αρχάρι στο Minecraft θα ακολουθήσετε αυτά που κάνω εγώ τώρα. Και τυχεροί είμαστε. Όσοι είναι σχετικά καλοί, εντάξει, ό,τι δεν ξέρει να στο μάθει. Όσοι είναι προ, δεν χρειάζεται καν να δουν αυτό το βίντεο. Αλλά κάντε like ή subscribe, κάτι τέτοιο. Ή ένα καλό σχόλιο τουλάχιστον. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να μαζέψετε ένα ξύλο. Δεν είναι ανάγκη να μαζέψετε το ξύλο που μαζεύω εγώ τώρα. Οπότε να μαζέψετε οτιδήποτε είδων ξύλο. Υπάρχει birds, spruce, dark oak, quack, birds, δεν το είπα birds, acacia που μαζεύω εγώ και jungle που αν ελπίσουμε ότι ξέρετε αγγλικά σημαίνει ζούγκλα. Θα μαζέψουμε 16 ξύλο και αν το κάνουμε σανίδες θα μας βγει ένα stack και το θέλουμε αυτό και μετά θα πάμε να μαζέψουμε πέτρα και να μαζέψουμε και το iron που βρήκαμε προηγουμένως. Αν είστε noob, το iron δεν σας ενδιαφέρει το ότι είναι πολύ καλό να είναι πολύ πρόστιλ αυτό να μαζέψεις iron την πρώτη μέρα. Αν αυτό το πετύχαμε, γιατί να μην το μαζέψουμε εδώ καλό. Και πάλι θα να είναι λογικό. Εν τω μεταξύ είπα ότι θα μαζέψω 10. Δεν γιατί πάω σχόλια να σας το πω. Μερικές φορές μου εξαφανίζεται η γραμμή του και θα δεν μ' άρεσε καθόλου. Αν το είδατε, ξέρετε τώρα τι είναι, να μην λέτε στα σχόλια τι είναι αυτό, γιατί το έχεις. Αυτό το βίντεο, πραγματικά από τότε που έβαλα την έκδοση του Minecraft Pocket Edition, δεν ξέρω πώς να το αποφύγω αυτό. Και αν ακούγεται λίγο η φωνή μου, δεν ξέρω, θα τσιρίζει. Αλλά μόνο στα σχόλια. Ή τουλάχιστον αν το ακούσατε αυτό. Μόνο στα σχόλια. Λοιπόν, στους noob. Αυτό είναι iron. Αυτό είναι κι άλλο iron και αυτό λέγεται σπηλιά. Που ελπίζω να το ξέρετε. Λοιπόν, τώρα το μόνο που πρέπει να κάνετε στο Minecraft να φτιάξετε μια ξύλα. Και εγώ τώρα έφτιαξα και ένα σπαθί. Δεν χρειαζόταν να φτιάξω σπαθί, γιατί υπήρχαν πρόβατα. Τα πρόβατα τα σκοτώνουμε. Και κάθε δόν ζώα. Τόσο στους λύκους. Αν βγείτε σε δάσος δηλαδή, και βρείτε κανένα λύκο, προφανώς θα καταλάβετε πώς είναι ο λύκος. Μην το χτυπήσετε. Γιατί θα γίνει κόκκινο το μάτι του και θα σας κυνηγάει
γίνεται να το μαζέψεις με ξύλινη αξίνα. Η ξύλινη αξίνα είναι αυτό εδώ. Συγγνώμη για το lag. Και αυτό δεν μπορώ να το ξεφύγω. Το lag. Να ξέρετε, υπάρχει και Minecraft στον υπολογιστή, αλλά δεν θα ασχοληθούμε. Τι έλεγα. Εντάξει. Λοιπόν, μετά αφού μαζέψετε ξύλο, πέτρα, φτιάξετε εργαλεία. Coal. Κάρβουνο δηλαδή. Οι προ το ξέρουν. Οι έτσι και έτσι μπορεί να μην το ξέρουν, μπορεί και να το ξέρουν. Οι noob σίγουρα θα το ξέρουν. Και όσοι είναι noob χωρίς παρεξήγηση, μην παρεξηγηθείτε. Αλλά δεν ξέρετε και τόσα πράγματα. Και δεν σας το λέω για να μου κάνετε dislike και τέτοια. Απλώς, εντάξει, αν τώρα αρχίσετε το Minecraft, δεν μπορώ να σας κατηγορήσω. Αλλά αν έχετε κατεβάσει το Minecraft εδώ και 2 χρόνια, 1-2 μήνες και τέτοια, και ακόμα δεν ξέρετε ούτε τα βασικά, είστε noob. Είστε άχρηστοι. Και εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι και τόσο pro για να... Και δεν θα σας κάνω τον έξυπνο. Δεν μπορώ να κάνω τον έξυπνο σε εσάς. Εντάξει, σταματάμε με το έξυπνο και τέτοια. Και τώρα. Και γιατί έχω φτιάξει 2 table. Το crafting table λέγεται πάγκος εργασίας στα ελληνικά. Θα κάνουμε, λοιπόν, το τελευταίο πράγμα που πρέπει να κάνεις την πρώτη νύχτα, γιατί θα περάσουμε την πρώτη νύχτα, δηλαδή ας πούμε να σκάψετε 3 blocks τρύπα και να βάλετε πόρτες, μια πόρτα, να βάλετε κράβο. Αυτό ήταν lag. Νομίζω ότι κάποιος θα το και τώρα το σκάβει. Γιατί και να το κάνω αυτό, δεν γίνεται. Να ακούσετε το crack που άκουσα και εγώ στο χέρι που ήταν. Τώρα φτιάχνουμε αυτό που λέγεται. Λοιπόν, τώρα αυτό που σας έλεγα. Επειδή δεν βρήκαμε κάρβουνο, είναι το charcoal. Είναι ένα άλλο είδος κάρβουνο. Πραγματικά σχεδόν. Δεν καταλαβαίνω. Και μου τη πάει να μου δίνει 3. Θέλω με 1. Μπορούσατε να καταλάβετε ότι αυτό είναι μήλο. Και τώρα, αφού έχουμε 2 μαλλί και το ξέρουμε πως από μαλλί, όπως και στην κανονική ζωή, φτιάχνουμε το κρεβάτι. Στο Minecraft θέλουμε 3 μαλλί και ένα village. Ένα sandstone village. Γι' αυτό είναι ένα village από sandstone. Και εντάξει, το βρήκαμε, δεν θα μείνουμε εδώ. Και δεν θέλω να έχω έτοιμα σπίτια και villagers. Α, και στη νέα έκδοση του Minecraft, μπορούμε να ανταλλάξουμε από τους villagers. Δεν ξέρω αν και στις άλλες μπορείτε να ανταλλάξετε, αλλά εγώ σε αυτήν μπορούσα να ανταλλάξω.
είναι τόσο καλές όσο και τα καρότα. Τα καρότα δεν αλλάζουν με γουρούνια. Κάνουν ναι, στο Minecraft τα γουρούνια. Και ταΐζουμε, δελάζουμε και τα κουνέλια και ταΐζουμε και τα άλογα. Τα ειδούρια τα ταΐζουμε, αλλά με ένα άλλο είδος καρότο που θα ασχοληθούμε τώρα. Με gold θα φτιάχνεις gold ingots. Με gold ore. Τα gold ore μπορείς να φτιάξεις gold nuggets. Και αν βάλεις το crafting table στη μέση καρότο και γύρω γύρω golden nuggets, θα φτιάξετε το golden καρότο. Δεν μοιάζει πως λέγεται, αν λέγεται gold. Διορθώστε με.